φωτογραφιά να το γνωρίσω χάρη. Δεν θα τα βγάλεις πέρα με τα μένα. Μόνο κάτσε Κόντρα, κόντρα. Όποιος στον κόσμο γεννηθεί και να μην αγαπήσει, αυτό στα χάδια της ζωής ποτέ δεν θα γνωρίζει. Αν ήξερα τον κύρι σου, είχα τον ανακρίνω. Σύνταμα ξεκοιμήθηκε και έβγαλε τέτοιο κρίνο. Φεύγω! Γεια και χαρά σας. Πες άλλη μια φεύγουμε, άλλη μια. Το αν ξανανταμωθούμε, μόνο τη νύχτα στο όνειρο τον πόνο μας να πούμε. Βασιλικούς πρασιές, αστρόλο να κοιμούμε, να κόβω να μυρίζομαι και σένα να θυμούμε. Βασιλικούς πρασές να στρώνεις να κοιμάσαι. Να κόβεις να μυρίζεσαι και εμένα να θυμάσαι. Είπα σου ξαναλέω σου. Όχι, Είναι πατής τον κάλο. βρήκα να δεις. Ακούω. Εγώ έχω παλιά τραγουδάκια να σου πω. Κι εγώ κατέχω να σου πω ένα σακί γεμάτο, μα το σακί εσείς και πήγαν όλες κάτω. Δεν πειράζει. Οι πατάτες να μην πάνε και τα σίκα και τα άλλα όλα μην είναι. Πως αγαπώ το μαρτυρό γιατί δεν είναι σφάλμα. Αφού έχω μέσα στην καρδιά θανατηφόρο τραύμα. Αγάπη μου ξινόροδο, ξαρωστικό κυδόνι. Όλο τον κόσμο ξαρωστείς και εμένα θανατώνει. Και πότε να μου τη γράψεις να τη μάθω, αφού είμαι 80 χρονών γυναίκα. Γράφω σου μια επιστολή με γράμματα δικά μου και αντί μελάνι βάνω σου το αίμα στην καρδιά. Όχι, δάκρυα το μαθιό μου κατέω εγώ. Δάκρυα το μαθιό μου. Να σου πω εγώ τα παλιά πράγματα. Ναι. Να δούμε αν Τα τα χριστιανοί μου που σέπα και κολλάτε. Λέγε, ακούω. Μα δεν μ' ακούει να στέκω εγώ, είμαι γρά γυναίκα. Όχι. Εσύ είσαι νέος. Είσαι. Μα εγώ είμαι 80 χρονών. Παιδί μου που με γρά. Μα το θέλω κιόλα. Ναι, γρήκα να δεις. Ακούω. Να σου πω εγώ αυτά που ξέρω. Πήγε να κάτσεις και στη σκάλα γιατί δεν είναι καλά. Για μη σε δίνει δασκάλα. Να χαρά Κάτω είναι. στη σκάλα μη σε δίνει δασκάλα. Συντέκτη. Τα πόδια έτσι. Έλα να σου τα πω. Τα πόδια έτσι. Έλα Τα ακούω, τα ακούω, τα ακούω. Όχι να έρθεις εδώ να τα γράψεις. Δεν τόλπιζα πόση καρδιά. Δεν τόλπιζα πόση καρδιά, πράγμα απαραίτητον. Εγώ δεν Αφού το... εσύ την ήκλεψες, το σώμα περιτώνει. Αφού... Ο Μαυριανός και ο Βασιλιάς σε περιβόλι μπήκαν. Αθιβολές δεν είχαν, αθιβολές βρήκαν. Για τις ξανθές, για τις γουρές και για τις μαυρομάτες. Πως δεν είναι κόρη στον κόσμο να μην πλανάτε. Είναι πολλές και είναι καλές. Μας είδες τι κατέχεις. Πως είναι το ρόδο κόκκινο, το μανουσάκι ξάσπρο. Έτσι έχω εγώ μια αδερφή παλίτια δεν πλανάτω. Και την πλανέσω Μαυριανέ, είδα το στοίχημά σου. Μέχρι να ζω στις φυλακές να βρίσκομαι κοντά σου. Και πάλι αν δεν πλανεθεί, ήτανε το δικό σου, όλο το βασιλίκι μου να είναι μοναχικό σου. Στέλνει ρουφιάνες 18, μάγισσες 15, να πάνε να την πιάσουνε τη λιγερίτσι 5. 11 ώρες πολεμούς, τη σκάλα να ανεβούνε και απάνω στη 13 τη λιγερή θωρούνε. Καλώστη την καλύτερη και την ξεδιαλεμένη. Από όλες τις ωραιότατες είσαι ξεδιαλεμένη. Δεν θέλω εγώ πενέματα και ο Μαυριανός μαλώνει και αν η βουλάς του Μαυριανού εγώ δεν έκαμα ακόμη. Άστον εσύ το Μαυριανό και πάρε βασιλέα, τσι πόρτε μας κατέχει και τα πορτοπαράθυρα και οπότε θέλας έρθει. Βάγες από τις βάγες μου και πια θα με γλιτώσει, καμιά δεν αποκρίθηκε μονάχα η μικρή της. Μονάχα η Μαρίκα της, μονάχα η δική της. 11 ώρες την εστόλιζε, τσεφτάτσι παραγγαίνει και ως την αποστόλιζε ο βασιλιάς προβαίνει. Και παίζει τη μια μαχαιριά και κόβει την πλεξούδα και παίζει την άλλη μια και κόβει το δαχτύλι. Και από εκεί θα στα παίρνει τα στο Μαυριανό τα πάει. Άχι καημένε Μαυριανέ και πάει η κεφαλή σου γιατί σε απαρνήθηκε η σκύλα η αδερφή σου. Μα μένα κι αν με απαρνήθηκε η βιόλα η αδερφή μου, αμέτε να με σφάξετε κάτω από την αυλή μου. Σηκώνεται και δίνεται, στο μπαλκονάκι βγαίνει. Θωρείτε τα μαλάκια μου αν είναι δακωμένα, θωρείτε τα δαχτύλια μου αν λείπει με κανένα. Να πάρει το μουλάρι μας, να πάει στα ξύλα να στεφανωθεί μαζί και τη Μαρία. Ή τι άλλο θέλεις, που με 80 χρόνια. Έλα και πάρε την καρδιά Ναι, που είναι χάρισμά σου. Να δεις με γράμματα χρυσά γραμμένο το το όνομα. κατέω, την κατέω. Τότε θα ακούσεις μια φωνή να βγαίνει από το στόμα. Αχ,
σκληρά με πλήγωσες, μα σ' αγαπώ ακόμα. Εντάξει, Σε αγαπώ, σε σε ευχαριστώ. αγαπώ. Ναι. Τι άλλο θέλεις πλέον? Και εγώ σ' αγαπώ. Γιατί υπάρχει στη ζωή πιο πλούσιο, πιο ωραίο. Και Σε εγώ. αγαπώ και επιθυμώ και εσύ να μ' αγαπήσεις. Και ότι εγώ πω για σε και εσύ να το πω. Άκου να δεις. Σε Η αγα- αγάπη μου δεν πουλιέται, μου δεν αγοράζεται. Σε αγαπώ Καλά είναι το όσο λέω. αγαπά η πεταλούδα τάντη. Γιατί ξαναδοκίμασα σε σένα την αγάπη. Και εγώ Σε σε... αγαπώ όσο αγαπά ο γάιδαρος τα Αφού! Κιγάτα τα κατσούλια της και ο πετεινός στην κότα. Όχι, Θα σ' αγαπώ, θα σ' αγαπώ. Ο κόσμος κι αν χαλάσει να βρίσκεται η αγάπη μας στη χαλασμένη πλάση. Σε ευχαριστώ πολύ. Θα κατέω κι εγώ πιο πολλά παρά σένα. Που είμαι 80 χρονών. Εγώ είμαι γρά. Και λέω του αντρούς μου τώρα, εδώ θα πάρω πέρα. Τον εσέρεσε. Για Και να πουλεί κρομίδια και να Πού τα να? δίνει 4 και να τα παίρνει 3. Και πού να τα βρούμε Θα που τα δεν βρει. έχουμε. Που δεν χρομίδια που δεν πατάτες δεν κάνουμε πάει. Για όνομα του Θεού, χάμε θωρώ και λέω το. Είμαι ευτυχής που γνωρίζω ατόφιους ανθρώπους. Γιατί τώρα δεν υπάρχουν πολλοί. Γρήκα να δεις. Η ευτυχία έρχεται μονάχα στους ανθρώπους που έχουν ευγενικές καρδιές και μορφωμένους τρόπους. Δεν τα βγάλεις πέρα με τα μένα, δεν τα Από βγάλεις. κατέχει και μιλεί με γνώση και με τρόπο. Κάνει και κλαίνε και γελούν τα μάτια των ανθρώπων. Και εγώ καθένα σου πω κι άλλο, μα δεν σου λέω. Έρχονται και Γερμανοί, έρχονται ΠΑΕ, Γερμανίδες. Όλος ο κόσμος με ευχαριστάει. Όχι πως λέω, έχω γιου. Όλος ο κόσμος με μισεί, μα δεν μισώ κανένα. Γκρίκανα. Γιατί η ζωή προσωρίνη για τον καθένα. Γρήκα να δεις, έχω γιους παλικάρια. Θα τα χαίρεσαι. Και εσύ αν είσαι παντρεμένος να τα χαρείς. Την άλλη φορά Κι εγώ έχω. θα έρθουνε, θα- Παιδιά και ογκόνια και δυσόγκονα. Ναι, να φύγει τα μέτρα στο καλό. Εντάξει, μάνα. Εγώ θέλω να μιλήσω με τον Σολομανόλη. Εντάξει. Ο γιος μου είναι. Θα τον χαίρεσαι. Και να πουλείς κρομίδια και να παίρνεις 4 καλύστρια. Θα μου τα φέρεις εσύ από το... Πολύ φίλο. Βλέπεις, Χάρηκα, παλικάρι. χάρηκα που σε Κι γνώρισα. εγώ πάρα πολύ Θα και τα όταν πούμε, θα γιατί- έρθετε να έρθετε στο σπίτι Θα μου. ξαναρθούμε και θα ξαναρθούμε την άλλη μέρα πάλι. Ευχαριστούμε, να σε έρθετε, ευχαριστούμε στο καλό πάρα να πολύ. Τον άλλο Παρακαλώ. Καλώς το σύντεκνο το Μανώλη. Έλα γιατί... Χίλια καλώς ορίσετε, 1000 και 2000. Ο Μάης με τα λούλουδα και με τις Μανώλη, πράσινάρες. μ' αρχίνηξε και μου είπε πολλά πράγματα, αλλά του είπα κι εγώ. Μανώλη, Ήρθα, εδώ. Μανώλη, τα αλληλόπαμε. Πες του ότι έχουν τον ίδιο νου, ίσια νου έχουν πες. να πάω στην κατσίκα μου από το πρωί. Κάτσε να